Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στα Άκρα, στην Νέα Ελληνική Τηλεόραση, όπου απόψε φιλοξενείται ο καθηγητής φυσικής, ακαδημαϊκός, κύριος Λουκάς Χριστοφόρου. Ένας επιστήμονας διεθνούς κύρους, ελληνικής καταγωγής από την Κύπρο. Κύριε Χριστοφόρου, χαίρομαι πάρα πολύ που είστε απόψε εδώ. Και εγώ το ίδιο. Διότι εσείς βεβαίως ως ατομικός και μοριακός φυσικός, έχοντας το ενεργητικό σας περισσότερα από 30 χρόνια έρευνας, θα μας λύσετε πάρα πολλές απορίες για την ύλη και την ενέργεια. Και θέλω να ξεκινήσουμε, ας επιτραπεί, παραφράζοντας λίγο τη Διαθήκη, «Εν αρχή ειν η ενέργεια». Τι θα έλεγε ο κύριος Χριστοφόρου? Πολύ καλά το θέσατε. Όπως ξέρετε, οι ερωτήματα σχετικά με τις αρχές που βρίσκονται πίσω από τα φαινόμενα που παρατηρούνται στη φύση, τι είναι εκείνο που τα συνιστά, τα ενώνει, άρχισαν από τους φυσικούς φιλοσόφους της Ιωνίας.